Γεια σας. Σήμερα θα σας μάθω πώς να με κάνετε να μιλάω και να δημιουργήσετε τα δικά σας βίντεο. Ανοίξτε αυτή τη σελίδα. Πατήστε για ελληνικά το Greek. Γράψτε το κείμενο σας στα ελληνικά στο Word και κάνετε αντιγραφή και επικόλληση, δηλαδή για όσους έχουν αγγλικά, Windows, Copy and Paste. Εάν το κείμενό σας είναι μεγάλο, να το χωρίσετε ανά 2 γραμμές. Όταν κάνετε video recording, τη φάτσα μου όταν μιλάει, να βάζετε παύση όταν μιλήσω τις 2 γραμμές. Και να συνεχίζετε με τις 2 επόμενες γραμμές μέχρι να συμπληρωθεί όλο το κείμενό σας. Για να μιλάω αργά και να με καταλαβαίνει ο κόσμος, να βάζετε κόμματα μετά τις λέξεις. Και να πειραματιστείτε μέχρι να φτάσετε στο καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Απαντήστε και βρίστε όσους σας έχουν μπαν στα δωμάτια. Απαντήστε σε όσους σας εμποδίζουν να μιλήσετε. Να είστε σίγουροι ότι θα δουν το βίντεο σας. Και μην ξεχάσετε, όταν ανεβάζετε τα βίντεο στο YouTube, να γράφετε στα tags πάντοτε τις λέξεις Greek Pytalk στα αγγλικά. Είναι πολύ εύκολο. Καλή διασκέδαση!